μελιτώνουμε. Το σύστημα το μελώνουμε. Το σωρόπι είναι το μέλλον. Θα τα βουτάμε λίγα. Θα κρυώσουμε λίγο το σωρόπι. Παίρνουμε τα μένα εδώ κοντά. Αν είναι και αυτό βρε, εδώ να βάλουμε. Μα εδώ, να φέρω. 2 λεπτάκια, να σου πω κάτι. Το βάλουμε το τραπέζι πιο έτσι. Ξεκινάμε τώρα έτσι μελώνουμε. Τα ρίχνουμε μέσα. Θα στο ρίχνω εγώ. Τα βάζουμε και τα βγάζουμε αμέσως. Άστε μέσα λεπτά. Περνάω μέσα. Άντε τις όμως μην βάζει να πιάσω τόσο τσέλι, ξέρεις πόσο όλοι παίρνουν. Θα το βρω. Δεν σπάς να δεις αν είναι μαλακός, Τι λέτε και κανένα κουβέντα, είναι βούβα. Έτσι για κανένα μαγνιάδα. Για τραγούδι. Να πούμε. Νερά θα εγώ πλήτσα μια στιγμή που ανοίξε για μí, πετάσα μια κουβέντα παλιά και ήταν κατάγια της μακρά για τις λοφτάκες. Αλλά δεν μπορούσα να την κομμύρα. Χωρίς αυτή την όρεξη δεν είχα την κάμερα. Είδα τη Μαρίκα και λέει, λέω, κάνε το. Τα λέω, και σιλόφτες της υποχώντας πηγαίνουν πραγματικά, και λένε έτσι πηγαίνουν οι σιλόφτα, δεν πηγαίνουν κάτι από στην Πάμε. Αυτό δεν κρατάει θα βάλουμε κι άλλο από πάνω τώρα, έτσι. Ναι, αλλιώς θα την εβάσεις τώρα το... Αλλιώς έτσι θα τα βάλεις τώρα. Έτσι, ναι. Πρώτα που να μπέχει κάτω. Και αν τα είναι στα δοκιμένα και λέει. Ναι, πάρε το Μαρίκα και δώσω λίγο στο εδώ. Χρειάζεται το τάπερ. Αμέ, κοροϊδέψαμε. Φέρνει 2 σελίδες, δεν είπα όσο πω. Και πάλι να είναι μια μικρή και αλήθεια, δεν το πάω. Και εξάρει κάνει την... Ίδια συγχώρησε σε χάρη. Θα τα μετράμε δεν είναι, δεν θα το τραπέζι πάνω. Αυτά στο τραπέζι με την... Πάμε στα όλα, πάμε στο τραπέζι, μετά αυτή... Τι θα πάρει το σάρι, Εγώ θα πάω μετά. Ναι, τερεστά, πάρε. Έλα από εκεί που κάτω για να... Ποιο να είναι. Υπάρχουν πόσες έχω να κομμάτι. Άμα κρύβεις την ευθύνη. Ψηλός έχουμε, ναι. Ή με τα πατήρια πες. Με τα πατήρια μην μπορούμε να τα τσιλά. Δεν κάναμε εμείς τόσο ένα τσιλά. Δεν μπορεί με τα ποτήρια, δεν μπορεί με τα ποτήρια, το τσιλό πάει. Άμα το τσιλό. 3 τσιλά ξεροτήγα, να πούμε 2 τσιλά ζάχαρη. Εγώ που έχω μια συνταγή για τα χλωρομακάρονα και λέει η συνταγή, για μια δόση χλωρομακάρονας μου, λέει ένα ποτήρι ζάχαρη, ένα ποτήρι νερό. Στο σωρόπι. Στο σωρόπι. Μου βγαίνει ίσα ίσα. Πώς το πες, δεν σ' άκουσα. Κάναμε τη διαδικασία του μελώματος. Ένα ποτήρι μέλι. Τα βάλαμε πάνω στο τραπέζι να σφραγίσουμε. Στο ψηλό, στο Μην ελάτε λίγο. Έτσι καμπάνα. Τελειώσαμε τη διαδικασία του μέλωμα. Τα βάλαμε πάνω στο τραπέζι να σφραγίσουμε. Βάλαμε τα σισάμιτος είναι έτοιμα. Αύριο το απόγευμα λίγο να κρυώσουμε. Θα τα στρίψουμε στη ζελατίνη. Θα τα βάλουμε στη θέση που θα τα βάλουμε στις κούρες. Και είναι έτοιμα για σέρμα. Τώρα θα τυλίγουμε τα ξεροτήγανα στη ζελατίνη. Έχουμε κόψει ζελατίνες. Σε μέλιδο στενόμα που είναι τα ξεροτήγανα σε πουρο, μακριά. Και τα τυλίγουμε ένα-ένα. Το μποτινάκι λίγο μέσα στο βρόνο του μέσα. Και το ποτετούμε στη θέση του. Αν βάζει το λίγο και βοηθά. Θα τυλίγουμε για το σκοπό για να
Για να κρατάει, να μην σε λερώνει, να το συντηρήσει δηλαδή στο καλά. Να το βάζεις στην τσάντα, να το κρατάς, να μην το πας αμέσως, το κρατάς στην τσάντα σου. Το πας, το μεταφέρεις εύκολα σε άλλο μέρος. Θα φέρω εγώ να φέρω. Έτσι καλά δεν είπαμε τις περίξεις, να έρθουν τα μισή πάνω, αλλά λέει δεν θέλουμε τις περίξεις. Έτσι κάνουμε κάτι καρκί, τα πράγματα. Όλη η διαδικασία των δελτίων τελειώνει εδώ στην Ελλάδα. Λοιπόν. Το πει